Η είδηση βέβαια του Μουλτή είναι μία. Για πες. Ότι καινούριο είναι σε σχέση. Σωστά. Γιατί το είπε ο Κουντάρας, κανένας από το τραπέζι δεν είναι ελεύθερος και η Κατερίνα δεν το αρνήθηκε. Δεν το αρνήθηκε. Άρα τι σημαίνει αυτό, δια της ατόπου, ότι είναι σε σχέση. Ναι. Τώρα ποιο είναι το επόμενο ρεπορτάζ, ποιος είναι αυτός. Ξέρουμε. Όχι εγώ. Όχι εγώ από, γιατί ξέρει κάποιος. Δεν ξέρει κάποιος. Ναι, βέβαια παρόλα αυτά. Ποιος. Για να το πει ο Γρηγόρης, παιδιά, το λέει με τις ευλογίες της. Έτσι, ξεκάθαρα. Προφανώς. Δηλαδή, εσύ δεν θα έλεγες τέτοια κουβέντα εδώ, ξέρεις, αν δεν την είχαμε συζητήσει. Πολύ άνετα. Πολύ άνετα. Η Κατερίνα πάντως δεν είχε καμία έκφραση την ώρα που ακούστηκε αυτή η ατάκα. Είχε έκφραση. Είχε, είχε, είχε μηδίαμα. Όχι, όχι. Όχι, με αμφισβητείς. Υπήρξε μια πάυση. Δεν είχε μια έκφραση. Βρείτε το πλάνο. Βρείτε το πλάνο. Δεν υπάρχει το πλάνο σε voice over, δεν πειράζει. Όμως γιατί υπήρχε το μηδίασμα, όντως υπήρχε στο πρόσωπό της. Υπήρχε αυτή η πάυση που κοιτάζει τον Γρηγόρη Κουντάρα που το λέει. Αλλά παράλληλα δεν μιλάει μετά, δεν λέει κάτι, δεν λέει ναι ή όχι. Ήταν η ίδια φάτσα με αυτή που είχε ο Φραγκολιάς όση ώρα μιλούσε για τη σχέση Αντωνάλια Γκαρή καινούριου. Και ο Φραγκολιάς δεν είχε λάβει ούτε ναι ούτε όχι. Πάντως Κατερίνα, σίγουρα μας ακούει, επειδή κυκλοφορείς. Δεν θα μας ακούει επειδή, τώρα. Σταμάτα εσύ να την γλύφεις συνέχεια. Θα την γλύφεις. Μα τι και το γλύφει, γλύφει τη Σύση, γλύφει και την Κατερίνα. Είναι στην Πάρο, θα μας βλέπει, θα μας βλέπει, θα γίνει αναπαραγωγή. Επειδή Κατερίνα κυκλοφορείς και εσύ έξω, πρόσεχε. Γιατί βλέπω ότι γενικά λες και εσύ, είδα αυτόν με αυτήν, είδα εκείνον με τον άλλον. Είδα τον Κωνσταντίνο στο Πολωνάκι. Ναι. Και εσύ κυκλοφόρησε. Το οπότε, πιάσαμε. Οπότε Κατερίνα πρόσεχε. Ευτυχώς εσύ δεν κυκλοφορείς. Αυτό είναι αλήθεια. Γλιτώνω. Άρα η Κατερίνα είχε δει εσένα και το είχε πει και τώρα τη το φυλάς και λες να πω κι εγώ. Μπορεί να είμαι σκορπιός αλλά δεν είμαι εκδικητικός. Ναι, δεν θα πω κάτι. Δεν είπα κάτι. Άρα έχεις δει εσύ. Αυτό τώρα να ρωτήσω κάτι ακόμα πριν πάμε σε διαφημίσεις.